Επί του άρθρου 1 του σχεδίου νόμου ψήφισαν ναι 176, όχι 77, παρόν 1. Το άρθρο 7 του σχεδίου νόμου έγινε δεκτό κατά πλειοψηφία. Επί του άρθρου 8 του σχεδίου νόμου ψήφισαν επί του άρθρου 2 του σχεδίου νόμου ψήφισαν ναι 176, όχι 77. Ο νόμος περί του εντυπωσμού. Το άρθρο 14 του σχεδίου νόμου έγινε δεκτό κατά πλειοψηφία. Παραθέτει, μιλάει για τη μονογαμία, μιλάει για την πολυγαμία, για την πολυανδρία, διάφορες μορφές οικογένειας. Εξηγεί πώς φτάσαμε στη σημερινή μορφή οικογένειας. Της αρχής κατά πλειοψηφία. Έγινε δεκτό κατά πλειοψηφία. Επί του άρθρου 2 του σχεδίου νόμου ψήφισαν ναι 176, όχι 77, παρόν 1. Συνεπώς το άρθρο 2 του σχεδίου νόμου έγινε δεκτό κατά πλειοψηφία. Επί του άρθρου 3 του σχεδίου νόμου ψήφισαν ναι 176, όχι 77, παρόν 1. Συνεπώς το άρθρο 3 του σχεδίου νόμου έγινε παρόν 1. Συνεπώς το άρθρο 5 του σχεδίου νόμου έγινε δεκτό κατά πλειοψηφία. Επί του άρθρου 6 του σχεδίου νόμου ψήφισαν ναι 177, όχι 77, παρόν 0. Συνεπώς ψηφία. Επί του άρθρου 14 του σχεδίου νόμου ψήφισαν ναι 177, όχι 76, παρόν 1. Συνεπώς το άρθρο 14 του σχεδίου νόμου έγινε δεκτό κατά πλειοψηφία. Θα καταχωριστεί στα πρακτικά της σημερινής συνεδρίασης και θα εμφανιστεί στις μετά την ολοκλήρωση της ονομαστικής ψηφοφορίας προχωρούμε στη ψήφιση του συνόλου του σχεδίου νόμου. Και παρακαλούμε τους εισηγητές να καταθέσουν την